Η επόμενη ενότητα την έχουμε ονομάσει «Τα παιδιά κατανοούν τις έννοιες της δημοκρατίας και της ατομικής διακυβέρνησης μέσα από δραστηριότητες που τα ενθαρρύνουν να λαμβάνουν τις δικές τους αποφάσεις». Πάρα πολύ ωραίο είναι αυτό. Πώς γίνεται στην πράξη? Επιλέξαμε να μιλήσουμε για δύο πράγματα. Το ένα είναι το Y Debate Club, το οποίο το έχουμε αναπτύξει η Dorothy's Note με το Y Debate. Πρέπει να πω εδώ ότι το The Y Community είναι ένα μικρό ψηφιακό αδερφάκι του σχολείου, ετεροθαλές, έχει τον ίδιο μπαμπά και άλλη μαμά. Το συνειδρήσαμε εδώ με το φίλο μου τον Άλεξ που κάθεται μπροστά. Γεια σου, Άλεξ. Ο Άλεξ είναι ο κύριος μπορούμε.gr, για όσους δεν το ξέρετε. Λοιπόν, το 2021, συζητώντας με τον Άλεξ μέσα στην πανδημία, λέγαμε, τότε με τα Zoom είχαμε αρχίσει να εξοικειωνόμαστε όλοι, όπως θυμάστε, όλη αυτή την κατάσταση και λέγαμε ότι ρε παιδί μου, εντάξει, οκ, φεύγουν τα παιδιά από ένα σχολείο σαν την Dorothy, πάνε στον επόμενο, στο δημοτικό, δεν έχει πλάκα, δεν έχει το ένα, δεν έχει το άλλο, να κάνουμε κάτι το οποίο αφενός συνδυάζει τεχνολογία και κυρίως να βοηθάει τα παιδιά, πηγαίνοντας στα επόμενα level τα εκπαιδευτικά της εκπαιδευτικής ζωής, να κρατήσουν ζωντανό τον ενθουσιασμό και όλη τη φλόγα αυτή την οποία βλέπουμε μέχρι τον νηπιαγωγείο και χάνεται μετά. Χωρίς πολλή σκέψη, λοιπόν, συνειδρήσαμε με τον Άλεξ το Y το 2021. Έχει πέσει πολύ νερό από τότε στο μήλο του Y, γιατί σήμερα δεν μιλάμε για το Y από για να σας πω την ιστορία του. Το The Y Community, εν πάση περιπτώσει, εξελίχθηκε σταδιακά, στον χρόνο, σε μια πλατφόρμα, σε ένα φορέα δημιουργίας υβριδικών δράσεων. Διότι ξεκινήσαμε με βασικό άξονα την τεχνολογία και μόνο τεχνολογία. Αν θυμάσαι, στην αρχή λέγαμε μόνο τεχνολογία. Πολύ ωραία. Αλλά όπως όλοι οι σοβαροί άνθρωποι κάνουν στην πορεία, αλλάξαμε στρατηγική. Βασικά, εξελίξαμε τη στρατηγική μας. Οπότε αυτή τη στιγμή το Y τι κάνει καλά, έτσι να πιστεύουμε δηλαδή. Αναπτύσσει δράσεις εκπαιδευτικές, οι οποίες όμως συνδυάζουν την τεχνολογία ως έναυσμα. Αυτό που μου αρέσει να λέω είναι ότι χρησιμοποιούμε την τεχνολογία για να ξεκολλήσουμε το παιδί από την οθόνη. Πώς το κάνουμε αυτό, το οποίο είναι μια πολύ μεγάλη παραγωγή και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να μπει στο site του The Y και να καταλάβει πολλά πράγματα. Μαζί μας λοιπόν σήμερα είναι η Γιούλη, είναι όλη η ομάδα του Y, αλλά η Γιούλη θα κάνει την παρουσίαση. Η Γιούλη, και είμαστε πολύ ευτυχείς που έχουμε τη Γιούλη στο Y, πρέπει να το πω και δημοσίως μια ακόμη φορά. Ήταν πολύ ευτυχή συγκυρία που δέχτηκε να τρέξει και να υλοποιήσει το όραμα το δικό μου και του Άλεξ. Η Γιούλη λοιπόν μαζί την ομάδα του Y σχεδιάζουν, όπως είπα, υβριδικά εκπαιδευτικά πράγματα. Ένα από τα καλύτερα πράγματα που έχουμε κάνει, και δεν το λέω εγώ, το λένε τα Education Leaders Awards, μας δώσανε 2 βραβεία φέτος, Γιούλη, έτσι δεν είναι? Πήραμε 2 βραβεία λοιπόν, γιατί έχουμε αναπτύξει την Dorothy μαζί με το Y, το Y ουσιαστικά χρησιμοποιώντας την Dorothy's Note, αναπτύξαμε ένα προϊόν που το λέμε The Y Debate Club. Έκανα και προηγουμένως μια αναφορά. Debate στο νηπιαγωγείο. Γιατί κάνουμε debate στο νηπιαγωγείο και πώς μπορούν τα παιδιά του νηπιαγωγείου να κάνουν debate και τι debate μπορούν να κάνουν τα πιτσιρίκια, θα μπορούσε να πει κάποιος. Αυτά όλα θα μας τα παρουσιάσει με πολύ γλαφυρό τρόπο και παιγνιώδη τρόπο η Γιούλη. Οπότε την καλωσορίζω στο βήμα που λένε και οι πολιτικοί. Γεια σου, Γιούλη. Πρέπει να βρούμε το σωστό μικρόφωνο. Το πρώτο δίλημμα που θα αντιμετωπίσουμε σήμερα είναι το δίλημμα του μικροφόνου. Νομίζω το επόμενο είναι το clicker και θα δούμε μετά που θα μας πάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Εντάξει, πολύ ωραία τα λόγια που είπες. Ευχαριστώ πολύ. Αισθάνομαι λίγο ντροπή, γιατί είναι πολύ καλά, πολλά και καλά αυτά που άκουσα. Εμείς εδώ λοιπόν είμαστε όντως για να πούμε για το The White Debate Club, που είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που το κάνουμε στην Dorothy's Note και μας δίνεται ο χώρος να κάνουμε όλα αυτά τα debate τα οποία ετοιμάζουμε και όλα αυτά τα διλήμματα στα παιδιά. Εγώ όταν λέω στους φίλους μου ότι τρέχουμε και ένα debate club σε παιδιά νηπιαγωγείου, μου λένε απαράτα μας. Δηλαδή κάθε 3 και λίγο. Αποκλείεται. Προχθές μίλαγα με ένα στέλεχος μιας εταιρείας και συζητάγαμε για κάποια συνεργασία κτλ. Και μου λέει: ωραία αυτά που μας λέτε, κυρία Δοξανάκη, αλλά σίγουρα δεν είναι για αυτές τις ηλικίες. Εννοείται τώρα για λύκειο. Λέω: τι λύκειο? Παιδιά 5 και 4 χρονών είχαν αυτή την αντίδραση, μας είπαν αυτές τις ατάκες, κάναν αυτά τα πράγματα και κανείς πραγματικά δεν πιστεύει, ή μάλλον έχουν οι περισσότεροι αμφιβολίες κατά πόσο μπορεί να λειτουργήσει ένα debate club σε ένα νηπιαγωγείο. Οπότε πάμε να δούμε λιγάκι πώς το κάνουμε εμείς. Ήθελα έτσι να ξεκινήσω να πω 5 πράγματα για το τι είναι αυτό, ποιοι είμαστε και τα λοιπά και τι είναι αυτό που κάνουμε. Οπότε θα είμαι πολύ γρήγορη, γιατί τα είπε λιγάκι ο Γιάννης, να μην σας κουράσω. Επόμενο δίλημμα, clicker.
πάει λίγο γρήγορα. Δεν πειράζει, θα πάω λίγο στο προηγούμενο. Όπως είπε και ο Γιάννης, είμαστε όντως μια εκπαιδευτική κοινότητα. Δημιουργούμε υβριδικά εκπαιδευτικά εργαλεία για παιδιά από 4, αλλά και για πιο μεγάλα παιδιά. Δηλαδή, πιάνουμε και τα παιδιά τα οποία έχουν φύγει πια από τον νηπιαγωγείο και έχουν μπει στο δημοτικό και λιγάκι έτσι ο ενθουσιασμός τους για τα πράγματα έχει αρχίσει και λίγο μειώνεται. Λίγο ασχολούμαστε περισσότερο με τα μαθηματικά και τη γλώσσα και λιγότερο για την ανακάλυψη, για την έμπνευση, για την αγάπη, για το τι συμβαίνει για τον κόσμο, για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας. Εμείς είμαστε λοιπόν εδώ για να μπορέσουμε λίγο να καλύψουμε αυτό το κενό με το δικό μας τον τρόπο. Οι δικές μας οι δραστηριότητες ζουν online, ζουν στο ίντερνετ, είναι digital. Όλο μας το υλικό, όμως δεν σημαίνει ότι είναι μόνο digital. Τα περισσότερα πράγματα που κάνουμε, έτσι σας τα έχουμε βάλει εδώ, πολύ επιγραμματικά. Σίγουρα πιάνουμε θεματικές και με βίντεο και παιχνίδια προσπαθούμε να δώσουμε στα παιδιά την έμπνευση να τις ανακαλύψουν με το δικό τους τρόπο, με το δικό τους χρόνο. Έχουμε μία σειρά από διλήμματα, αυτά τα white debates που θα συζητήσουμε και σήμερα, τα οποία είναι διλήμματα χωρίς σωστό και λάθος και τα παιδιά μπαίνουν σε μια διαδικασία να καταλάβουν, να αρχίσουν να σκέφτονται και να παίρνουν αποφάσεις. Έχουμε τα why cases, τα οποία μπαίνουμε λίγο πιο βαθιά. Εκεί προσπαθούμε να καταλάβουμε όταν ένα πρόβλημα, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, πολλοί stakeholders γύρω από αυτό. Ποιος έχει τελικά την ευθύνη και πώς παίρνουμε αυτή την απόφαση και ποια είναι τα επιχειρήματα από την κάθε πλευρά. Και βέβαια όλα αυτά τα προσφέρουμε όχι μόνο online, αλλά ακριβώς μπορούμε να δημιουργήσουμε και βιωματικά προγράμματα, τα Y experiences που λέμε, και εκτός οθόνης. Σίγουρα αυτό που κάνουμε μπορεί να προσαρμοστεί σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Δηλαδή, μπορεί το παιδί μαζί με την οικογένειά του να το δει στο σπίτι του. Μπορούμε να το προσαρμόσουμε σε ένα σχολείο. Οι εκπαιδευτικοί μπορούν να το πάρουν και να το κάνουν στην τάξη τους. Μπορούν και εταιρείες, αν θέλουν, στο πλαίσιο του ΕΚΕ ή άλλοι οργανισμοί, όπως έχει γίνει ήδη, να φτιάξουν ένα περιεχόμενο το οποίο να είναι έτσι με αυτή τη μεθοδολογία. Οπότε, λοιπόν, τώρα που γνωριστήκαμε λιγάκι, θέλω να με βοηθήσετε. Μιλάμε για τεχνολογία, δεν μπορούμε να μην έχουμε κάτι τεχνολογικό, οπότε βγάλτε τα κινητά σας, σκανάρετε λίγο αυτό το QR code. Και αν όλα πάνε καλά, γιατί η τεχνολογία καμιά φορά έτσι μας επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις, δεν ξέρουμε αν όλα θα δουλέψουν έτσι όπως πρέπει, οπότε ζούμε πάντα με αυτό το ρίσκο. Θα βάλω το αγαπημένο. Νομίζω ότι αυτό θα το αφήσω λίγο εδώ, γιατί μάλλον με δυσκολεύει. Λοιπόν, αν είμαστε ψιλοέτοιμοι, εγώ θα πάω... Όπα, περιμένετε. Ωραία. Λοιπόν, εγώ έχω μία κόρη που είναι 10 χρονών, συγγνώμη. Μεγάλωσε. 10 χρονών. Κάθε μέρα, από τότε που μιλάει, έρχεται με μια ερώτηση και δεν ξέρω τι να απαντήσω. Θέλω να ανοίξει γη και να με καταπιεί. Είμαι σίγουρη, ειδικά οι εκπαιδευτικοί, ότι το έχετε αντιμετωπίσει πολλές φορές. Υπάρχουν κάποια θέματα που διστάζουμε να τα συζητήσουμε με παιδιά τα οποία είναι μικρά. Τα συζητήσαμε και εδώ έτσι στην προηγούμενη συζήτηση, καθώς εμείς έτσι ενστερνιζόμαστε όλη αυτή τη λογική και την εκπαιδευτική προσέγγιση της Dorothy Snowd και προσπαθούμε να την κάνουμε έτσι στο δικό μας το κομμάτι. Προσπαθούμε και εμείς να συζητήσουμε πράγματα τα οποία είναι από τον πραγματικό κόσμο. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω, εσείς έχετε κάποια θέματα τα οποία διστάζετε να συζητήσετε με ένα 5χρονο παιδί? Τι είναι αυτό που θα σας προβλημάτισε? Εμένα σίγουρα αυτή την περίοδο με προβληματίζει πώς θα συζητήσω το θέμα του πολέμου. Με προβληματίζει πώς να συζητήσω το θέμα της απώλειας. Μερικές φορές με προβληματίζει πώς να συζητήσω το εργατικό. Γιατί με ρωτάει. Δηλαδή, τι γίνεται, τι γίνεται με το τέμου, ας πούμε, λέω εγώ τώρα, με το fast fashion. Τι είναι αυτά που ακούω δεξιά και αριστερά. Αν τώρα η Βίκη Χαρά από εκεί πίσω μπορεί να μας δείξει τα αποτελέσματα όλων αυτών που έχουμε γράψει, να δούμε λίγο αν τα πράγματα είναι ψιλοκοινά. Να, λοιπόν, εδώ βλέπετε, η απώλεια, οι λέξεις που είναι πιο μεγάλες είναι όταν έχουμε περισσότερες από μία απαντήση. Δηλαδή έχουμε τις περισσότερες απαντήσεις. Οπότε η απώλεια, ο πόλεμος 2 φορές, εντάξει. Ορίστε, σεξουαλικά θέματα, σεξουαλικός προσανατολισμός. Όλο το κομμάτι του... χαλάζουμε. Η αδικία. Ναι, όλο το κομμάτι της συμπερίληψης εδώ βλέπω. Το κομμάτι, δηλαδή,
πολλά προβλήματα, πολλά θέματα, έτσι. Πώς θα τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά? Αλλάζουν συνέχεια, έτσι. Αλλάζουν και συνέχεια οι ερωτήσεις των παιδιών. Οπότε, πηγαίνοντας ξανά πίσω στο δικό μας το κομμάτι, αυτό είναι ωραίο να το θυμόμαστε. Εμείς προσπαθούμε, λίγο πολύ, όσο μπορούμε, αυτά τα ζητήματα να τα συζητήσουμε. Γιατί όλα αυτά τα ζητήματα υπάρχουν στην καθημερινότητα των παιδιών, με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Και εμείς προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα ασφαλές πλαίσιο για να μπορέσουμε να τα κάνουμε αντρές, να τα συζητήσουμε με έναν έτσι τρόπο, ο οποίος είναι και ευχάριστος, αλλά και να μας δώσει το πάτημα να τα εξερευνήσουμε λίγο παραπάνω. Η Βίκη τώρα θα μας πάει ξανά στην παρουσίαση, που είναι στα Dex πίσω. Λοιπόν, αυτό ήθελα να δείξω, αλλά δεν δούλευε πριν. Οπότε το βλέπετε τώρα. Αυτή είμαι εγώ, χωρίς μουστάκι. Αλλά ναι. Λοιπόν, εδώ είναι κάποια από τη θεματολογία. Εμείς έχουμε πάρα πολλά θέματα. Δηλαδή, έχουμε πάνω από 40 τέτοια διλήμματα τα οποία συζητάμε. Είναι κάποια τα οποία μπορεί να έχουν να κάνουν με το δικό μας κόσμο, των μεγάλων. Δηλαδή, μιλάμε για logistics. Μιλάμε για HR. Θέματα, ποιον να προσλάβουμε, ποιον να μην προσλάβουμε. Όλα αυτά τα συζητάμε με τα παιδιά, έτσι. Δεν το συζητάμε μεταξύ μας. Νεποτισμό. Μιλάμε και για πράγματα τα οποία ενδιαφέρουν τα παιδιά και είναι από τον κόσμο τους. Η φιλία, οι σχέσεις, το ψέμα. Δεν θυμάσαι που το είχαμε συζητήσει. Ψευδείς ειδήσεις. Το halo effect, το οποίο και αυτό έχει δημιουργήσει τρομερές συζητήσεις με τα παιδιά. Αλλά τώρα, αφού λοιπόν είδατε όλα αυτά τα θέματα, τι ωραία που είναι, πόσο περίεργα κτλ., τι κάνουμε τελικά? Τι είναι αυτό που κάνουμε? Ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε στην Dorothy Snott και μία φορά την εβδομάδα συζητάμε ένα διαφορετικό debate. Με τις τάξεις των Κρικ και με τις τάξεις των Κορνηλίων έχουμε πάντα το ίδιο debate, δηλαδή και στις δύο τάξεις, και ξεκινάμε με αρχικά ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι, σε αυτό το φαντασιακό περιβάλλον το οποίο έχουμε δημιουργήσει, οι χαρακτήρες είναι πάνω κάτω οι ίδιοι, είναι τα αγαπημένα μας σημεία στίξης. Έχουμε και ένα wow, για να ξέρεις, Γιάννη. Έχουμε ένα χαρακτήρα που το λέμε wow. Έχουμε ένα χαρακτήρα που το λέμε because. Αλλά έχουμε και τον why, ο οποίος είναι και ο κεντρικός χαρακτήρας κάθε φορά, ο οποίος μονίμως... Ο why έχει συνέχεια κάποιο πρόβλημα. Τα παιδιά έχουν γνωρίσει το why και κάθε φορά μου λένε πάλι πρόβλημα ο why, πάλι πρόβλημα ο why. Κάθε φορά λοιπόν που συναντιόμαστε, ένα καινούριο πρόβλημα στον κόσμο του why. Αυτός ο κόσμος που έχουμε δημιουργήσει, τα παιδιά έχουν αρχίσει και τον γνωρίζουν καλά. Δηλαδή, ξέρουν τους χαρακτήρες, περιμένουν πώς και πώς ότι κάτι θα συμβεί. Και αφού λοιπόν φτιάξουμε αυτό το περιβάλλον, τους δίνουμε ένα δίλημμα το οποίο δεν έχει ξεκάθαρη λύση. Δηλαδή, δεν έχει σωστό και λάθος. Έχει 3 ενδεικτικές επιλογές. Κάθε επιλογή έχει πάντα και ένα αλλά, το οποίο μας βάζει να σκεφτούμε λίγο παραπάνω. Και αφού, λοιπόν, παρουσιάσουμε το πρόβλημα, μετά μπαίνουμε στην τεχνική. Η τεχνική, η οποία δεν είναι πάντα τόσο ξεκάθαρη στα παιδιά, αλλά είναι ξεκάθαρη για εμάς που τρέχουμε το workshop. Εμείς έχουμε επιλέξει εδώ τα σκεπτόμενα καπέλα του Ντεμπόνο. Μας βοηθάνε πάρα πολύ και βοηθάνε τα παιδιά να μπουν σε ένα ρόλο, να φορέσουν διαφορετικό καπέλο και να δούνε την κάθε επιλογή με μια διαφορετική πλευρά. Και έτσι λοιπόν τα παιδιά αρχίζουν σιγά-σιγά να υποστηρίζουν αποφάσεις, γιατί τα κάνει μια απόφαση αισθάνονται ότι είναι πιο ασφαλής. Ή μπορεί μια άλλη απόφαση να αισθάνονται, να λένε ότι έχει περισσότερες προοπτικές, οπότε θα υποστηρίξω αυτό. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι τα παιδιά αρχίζουν σιγά-σιγά να βλέπουν ένα πρόβλημα από πολλές οπτικές γωνίες, την κάθε επιλογή εδώ από πολλές διαφορετικές γωνίες και να αρχίζουν να ακούν κιόλας γιατί το άλλο παιδί δίπλα τους υποστηρίζει μία άλλη επιλογή ή υποστηρίζει την ίδια, αλλά για ποιο λόγο. Μπαίνουμε λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία να αρχίσουμε σιγά-σιγά από το να λέμε το α ή το β που είναι η φυσική μας αντίδραση να επιλέξουμε κάτι, να αρχίσουμε να αναρωτιόμαστε γιατί. Οπότε το κάνουμε αυτό και επειδή καταλαβαίνω ότι όλα αυτά είναι πολύ ωραία θεωρητικά, τι ωραία που συμβαίνουν, στο τέλος κάθε διλήμματος πρέπει να ψηφίσουμε και πρέπει να πάρουμε μια απόφαση, θα σας δείξω ένα δίλημμα.
για να μπούμε να καταλάβετε κι εσείς λιγάκι ποια είναι η διαδικασία και τι είναι αυτό που κάνουμε κτλ. Οπότε, καλώς εχόντων των πραγμάτων. Why debate? Το δίλημμα της παιχνιδόκουτας. Είναι η τυχερή σου μέρα. Είσαι στην ομάδα που έχει αναλάβει να ετοιμάσει την κούτα παιχνιδιών για το σχολείο του Y. Γύρω σας έχετε ένα σωρό παιχνίδια. Σχοινάκια, καπέλα, κούκλες, τουβλάκια, μπάλες, αυτοκινητάκια και όπλα. Θύελα. Οι μισοί στην ομάδα λένε να μην τα βάλετε στην κούτα, ενώ άλλοι επιμένουν για το αντίθετο. Η ώρα περνάει όμως και το φορτηγό για να πάρει την κούτα θα έρθει σε λίγα λεπτά. Τι κάνεις? Α. Τα βάζεις στην κούτα κανονικά. Στο κάτω-κάτω όλα παιχνίδια είναι. Αλλά μόλις τα παίρνουν τα παιδιά, χωρίζονται σε 2 ομάδες και παίζουν τόσο έντονα που το σχολείο μοιάζει με πεδίο μάχης και οι υπόλοιποι τρέχουν να κρυφτούν. Β. Δεν τα βάζεις στην κούτα γιατί τα όπλα δεν είναι παιχνίδι, αλλά τα παιδιά παίζουν μάχες έτσι κι αλλιώς, χρησιμοποιώντας ακόμα και σκούπες και φαράσια. Γ. Αποφασίζεις να βάλεις μόνο όσα παιχνίδια δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως όπλα. Αλλά τελικά καταλαβαίνεις πως με λίγη φαντασία όλα μπορούν να γίνουν όπλα και έτσι στέλνεις την κούτα άδεια. Εσύ τι επιλέγεις, το Α, το Β ή το Γ? Μήπως έχεις σκεφτεί μία δική σου λύση? Αυτό είναι ένα debate, το οποίο θα βγάλουμε τώρα. Είναι το επόμενο μας debate. By special request του Γιάννη, βέβαια, εννοείται. Είδα κατά παραγγελία και ευχαριστώ τον Γιάννη, όπως έλεγα προηγουμένως, είναι το αγαπημένο μου θέμα αυτό. Με προβληματίζει πολύ αυτό το θέμα. Και εμάς μας προβλημάτισε όταν το φτιάχναμε, παιδιά, 2 μέρες συζητάγαμε μεταξύ μας, δεν μπορούσαμε να βγάλουμε άκρη. Πώς θα βγάλουν τα παιδιά άκρη σε ένα τόσο δύσκολο δίλημμα? Εγώ θέλω να ζητήσω να μας πείτε. Ήθελα, συγγνώμη, για όσους έχουν δει την Barbie, ήθελα να βάλω το Ryan Gosling εδώ, αλλά μου είπε η ομάδα ότι μάλλον δεν είναι η σωστή παρουσίαση αυτή. Οπότε αναγκαστικά θα δείτε μόνο αυτό το σημείο. Λοιπόν, ξέρετε τι θέλω να μπείτε και να μπορεί να είναι και ήδη στην ίδια σελίδα που έχετε ανοίξει πριν και να μας απαντήσετε. Το Α, το Β ή το Γ? Είναι δύσκολο το ερώτημα. Πώς είναι ήδη έτοιμοι, ξέρουν? Τέλεια. Υπάρχουν κάποιοι που ξέρουν ήδη. Θα ήθελα πολύ να μου πει ο Έκτορας, αλλά τέλος πάντων. Θες να μου πεις? Για πες. Εγώ πιστεύω το πρώτο, επειδή ό,τι και να γίνει, πάντα ή θα πολεμούν ή απλά δεν θα πέρασουν καθόλου καλά. Όμως με το πρώτο θα πέρασουν πιο καλά από όλα, που σημαίνει αυτό. Τέλεια. Θα ήθελα πάρα πολύ να καθίσουμε να κάνουμε το debate πραγματικά. Με τρώνε τα χέρια μου. Δηλαδή, θέλω να σταματήσω ό,τι έχω ετοιμάσει και να καθίσουμε να το δούμε. Εγώ, όση ώρα ψηφίζετε, δεν μπορώ να μην πω αυτό που το έχουν ακούσει πάρα πολλοί συνεργάτες μου και το βιώνουμε συνέχεια στο σχολείο. Όταν κάνουμε αυτά τα workshops που έλεγε ο Νίκος προηγουμένως και το βάζουμε σαν case study και πάντα, σχεδόν πάντα, εμφανίζεται μία εκπαιδευτικός με την καλύτερη του προθέση, την οποία λέει: δεν παίρνουμε όπλα για κανένα λόγο. Ποτέ. Και της λέω κι εγώ: έχει γίνει πόλεμος και οι Τούρκοι είναι έξω από το σχολείο. Τι κάνεις? Και εκεί κανείς δεν μπορεί να μου απαντήσει. Μου λέει: ναι, αλλά δεν παίρνουμε όπλα. Ναι, αλλά τι κάνεις όταν είναι ο Τούρκος απ' έξω? Ή ο Τούρκος, ο εχθρός. Τι κάνεις? Εκεί λοιπόν με εντυπωσιάζει και γι' αυτό με προβληματίζει πολύ αυτό το θέμα, πόσο ανέτοιμοι είμαστε πλέον ως κοινωνία στο να διαχειριστούμε το απρόβλεπτο και ακόμα περισσότερο πόσο έχουμε χάσει κάποια βασική έννοια. Δηλαδή, βεβαίως το μαχαίρι είναι χρήσιμο για να καθαρίσουμε το ροδάκινο και προφανώς είναι φωνικό όπλο. Αλλά δεν γίνεται να μην αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες. Αν εμείς οι ενήλικες λοιπόν δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε όταν ο εχθρός φτάσει έξω από την πόρτα μας, γιατί να ξέρουν τα παιδιά? Με τρελαίνει αυτό το θέμα, μπορεί να μιλάω ώρες. Εγώ δεν περίμενα αυτό το αποτέλεσμα, η αλήθεια είναι. Νομίζω ότι άμα είμαστε σε ένα άλλο περιβάλλον μπορεί να έχουμε άλλο αποτέλεσμα. Αλλά να πω κάτι, δεν έχει και τόσο σημασία για τώρα, γιατί αυτό που θέλουμε έτσι να πούμε δεν είναι κατά πόσο βάζουμε ή όχι τα όπλα αυτή τη στιγμή σε μια κούτα, αλλά ποια είναι η διαδικασία που θα κάναμε με τα παιδιά, που κάνουμε βασικά με τα παιδιά στο Why Debate Club. Με λίγα λόγια, είναι όλα αυτά που έχει πει και ο Νίκος, είπανε και οι προηγούμενοι, λίγο πολύ ακολουθούμε την πορεία της σκέψης των παιδιών.
Μπαίνουμε εμείς σαν facilitators στα παιδιά. Αν μπορούμε να αλλάξουμε και την... Τέτοια. Τέλεια. Ωραίο βέβαια αυτό, αλλά να πάμε και λίγο παρακάτω. Στα πιο έτσι σοβαρά. Αφήνουμε τα παιδιά να τρέξουν τη συζήτηση. Εμείς απλά ρωτάμε. Γιατί αυτό? Γιατί το πιστεύεις? Τι σε έκανε να το αποφασίσεις? Τι σκέφτηκες? Τι θα γίνει μετά? Μπορεί να αλλάξει? Τι μπορεί να αλλάξει με αυτή την απόφαση? Αυτό που θέλουμε με το Why Debate Club δεν είναι να μάθουν τα παιδιά να κάνουν ένα αγωνιστικό debate. Δεν είναι αυτός ο σκοπός μας, όπως ακούμε debate σε άλλες περιπτώσεις. Η συγκεκριμένη περίπτωση είναι για να μάθουν τα παιδιά να παίρνουν αποφάσεις και να μπορούν να αποφασίζουν σε καταστάσεις οι οποίες δεν είναι άσπρο και μαύρο, αλλά έχουν περισσότερες προεκτάσεις. Βλέπουμε εμείς να συμβαίνει κάτι μαγικό. Πρώτα απ' όλα θέλω λίγο να πω ότι για να έχουμε αυτή την εμπειρία με τα παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντική η τεχνολογία. Μας βοηθάει σε πολλά επίπεδα. Δεν θα μπορούσαμε να δώσουμε αυτή την εμπειρία σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα που είναι μέχρι 45 λεπτά, αν δεν είχαμε τη βοήθεια της τεχνολογίας. Πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με το βίντεο, που είναι λογικό, το είδατε κι εσείς. Θα μπορούσε να είναι ένα βίντεο το οποίο να είναι super kaboom. Δηλαδή να έχει, δεν ξέρω τι, να είναι super 3D, να έχει φανταστικά γραφικά, να γίνεται μία μάχη μεταξύ των παιδιών, που να γίνεται χαμός κτλ. Αλλά έχουμε παρατηρήσει ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό που θέλουμε είναι τα παιδιά να έχουν μία ενεργητική ακρόαση σε αυτό που θα παρακολουθήσουν. Οπότε, δημιουργούμε βίντεο για να τραβήξουμε την προσοχή των παιδιών, να τα βάλουμε μέσα στο περιβάλλον, να τους δώσουμε το συναίσθημα, αλλά όχι τέτοιο βίντεο ώστε να τους δώσει την τόπα για να δουν το επόμενο επεισόδιο, αλλά πραγματικά, όταν τελειώσει το βίντεο, να έχουν ακούσει, να έχουν καταλάβει το πρόβλημα και να είναι σε θέση να το εξετάσουν. Ο άλλος τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιούμε έτσι τα ψηφιακά εργαλεία είναι ότι θέλουμε να τα χρησιμοποιήσουμε σαν αφορμή για συζήτηση. Έχουμε το βίντεο, αλλά όπως και τώρα που έχουμε διάφορα polls που σας μπήκατε σε μια διαδικασία, ξυπνήσατε λιγάκι, ήταν και μετά το φαγητό, λίγο ενεργοποιηθήκαμε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο χρησιμοποιούμε διάφορα εργαλεία για να ξεκουνήσουμε λίγο τα παιδιά, γιατί καμιά φορά και αυτά είναι λίγο κουρασμένα, λίγο νησταγμένα, λίγο περιμένουν να πάνε στο μπουγέλο που είναι ακριβώς μετά το διάλειμμα και έχουν το μυαλό τους εκεί. Οπότε πώς θα τους τραβήξουμε την προσοχή? Η τεχνολογία είναι φανταστική για να το κάνουμε αυτό. Όμως δεν μπορεί η τεχνολογία να αναλάβει το ρόλο του δασκάλου. Στην ουσία χρησιμοποιούμε όλα αυτά τα διάφορα εργαλεία, τα βάλω και λίγο εδώ πέρα, μερικά πράγματα, για να δώσουμε την αφορμή, να ξεκινήσουμε τη συζήτηση, να ενεργοποιήσουμε τα παιδιά και όλα τα δύσκολα, όλα τα βαριά γίνονται εκτός οθόνης. Είναι αυτά τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε όπως χρησιμοποιούμε και εμείς στην καθημερινότητά μας την τεχνολογία. Δηλαδή, σαν εργαλείο, να κάνουμε την έρευνά μας, να οπτικοποιήσουμε τις ιδέες μας. Όλα αυτά τα χρησιμοποιούμε με τα παιδιά. Παραδείγματος χάρη, εδώ τα παιδιά θέλουν να βάλουν ένα καινούριο σχολείο. Το σχεδίασαν κατευθείαν πάνω στο διαδραστικό πίνακα και αυτό μετά έγινε πολύπλοκο, αλλά ήταν τόσο πολύπλοκο που θα ήταν λίγο δύσκολο να σας το δείξουμε, διότι αποφάσισαν τις διάφορες χρήσεις των κτηρίων, που έχει σωληνώσεις για να βάλουν βρύσες, που ήταν εδώ στη βρύση και τα λοιπά, δηλαδή εδώ στο συντριβάνι. Οπότε ξεκινούν λοιπόν να οπτικοποιούν τις ιδέες τους. Ένας άλλος τρόπος που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ έντονα την τεχνολογία είναι για να κάνουμε έρευνα. Και αυτό θα σας το πω και λίγο παρακάτω, γιατί θα καταλάβετε τι εννοώ ότι χρειάζεται να κάνουμε έρευνα. Πολλά πράγματα κρατάω. Το πιο σημαντικό. Σε ένα debate ξεκινάμε, έχουμε αυτό το δίλημμα, έχουμε 3 επιλογές, ζητάμε από τα παιδιά να μας πούνε τις δικές τους επιλογές. Να, εδώ πέρα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, έχουμε γράψει διάφορες επιλογές των παιδιών. Τους ζητάμε να καταλήξουν σε μία απόφαση. Πολλές φορές όμως αρχίζουν τα παιδιά και πέρα από αυτά που σκέφτονται το α, το β ή το γ, αρχίζουν να δικαιολογούν και, ας πούμε, στην περίπτωση της παιχνιδόκουτας, αρχίζει η σκέψη να πηγαίνει λίγο πιο βαθιά. Για παράδειγμα, μπορεί ένα παιδί να πει «Ωραία, αν βγάλουμε τα παιχνίδια από την κούτα, τότε θα είναι άδικο. Τα παιδιά που θέλουν να παίξουν δεν θα έχουν αυτή τη δυνατότητα». Μιλάει για δικία. Κάποια άλλα μιλάνε, ναι, αλλά άμα τα αφήσουμε, κάποια παιδιά μπορεί να τρομάξουν. Μιλάμε για ασφάλεια.
Μετά κάποιο άλλο μπορεί να πει ναι, αλλά γιατί να μην αλλάξουμε τη χρήση των όπλων, να πάρουμε τα όπλα κανονικά, να κάνουμε κάτι άλλο, ξέρω εγώ. Γλάστρες, δεν ξέρω τι, να παίξουμε κυπουρική με αυτά τα όπλα. Αλλάζουμε χρήση. Οπότε σιγά-σιγά βλέπουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία ότι τα παιδιά βάζουν στην άκρη αυτή την κλασική επιλογή. Βάζουμε τα όπλα στην παιχνιδόκουτα ή όχι. Και αρχίζουν και μιλάνε για αξίες. Δηλαδή αυτό γίνεται η αξία πίσω από την επιλογή. Ποια είναι? Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και σιγά-σιγά αυτό αρχίζει και γίνεται περιέργεια. Η σκέψη αυτή, δηλαδή η περιέργεια που ξεκινάει, γίνεται απορία αρχικά. Η απορία ζητάει έρευνα, γιατί έχουμε απορίες πολλές που μας βγαίνουν πάνω από αυτή τη συζήτηση. Η τεχνολογία μας βοηθάει πάρα πολύ στο να ερευνήσουμε αυτές τις απορίες που έχουμε και καμιά φορά αυτές οι σκέψεις ή αυτά που καταλήγουμε μπορεί να είναι και στάση ζωής. Ίσως να είναι βαρύγδουπο αυτό, αλλά στάση, τέλος πάντων. Δηλαδή, πώς θα συμπεριφερθώ, πώς αυτό θα επηρεάσει τη συμπεριφορά μου, αυτά που περιμένω από τους άλλους, αυτά που περιμένουν οι άλλοι από μένα. Θέλω λοιπόν να πάμε λίγο σε αυτό το debate. Ακολουθούμε πάντα, όπως είπα, τη σκέψη των παιδιών. Η σκέψη των παιδιών, πέρα από τις τρεις αυτές επιλογές, μπορεί να πάει σε άγνωστα μονοπάτια. Εμείς δεν ξέρουμε κάθε φορά που θα πάει. Πραγματικά μυστήριο. Κάναμε λοιπόν την ψηφοφορία καλυστείων μνημείων. Μιλήσαμε και για το μουσείο, είχαν κάνει τα παιδιά το μουσείο, οπότε ήταν ιδανικό να πούμε ότι στο σύμπαν του Y αποφασίσαν να βάλουν ένα μνημείο και δεν ξέραν ποιο να διαλέξουν. Είχαμε 3 μνημεία, πάρα πολύ ωραία. Οι Κρίκ δεν ασχολήθηκαν σχεδόν καθόλου με τα μνημεία. Ασχολήθηκαν με τι μπορεί να είναι ένα μνημείο. Μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα θέλω να μου πείτε, ένα μνημείο δηλαδή μπορεί να είναι και ένα σωρός από πέτρες? Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι που μας δίνει αυτή την ευελιξία, που μας δίνει η τεχνολογία, είναι το γεγονός ότι πολύ γρήγορα μπορείς να προσαρμόσεις το μάθημά σου και μαζί με τα παιδιά να κάνεις και έρευνα και να δείξεις ότι ναι, μπορεί και ένα μουσείο να γίνει ένα σωρός από πέτρες, με αφορμή όμως την καθημερινότητα των παιδιών. Και εντάξει, δηλαδή, πραγματικά σηκώνω κούντος σε όλες τις δασκάλες που μας ανέχονται κάθε φορά και φέρουμε ένα καινούριο θέμα έτσι από το πουθενά. Ξεκινήσαμε να συζητάμε για το μνημείο του αναθέματος του Βενιζέλου στο πεδίο του Άρεως, το οποίο ήταν στην ουσία ένας σωρός από πέτρες, που έγινε μνημείο, που έδωσε χώρο μετά που ο σωρός από πέτρες που έγινε μνημείο, μετά έγινε το άγαλμα του Κωνσταντίνου και τα παιδιά, τελειώνοντας το μάθημα, χτύπησε το κουδούνι, την επόμενη εβδομάδα μας λέγανε ότι σύρανε γονείς και κηδεμόνες να τα πηγαίνουν σε πάρκα και πλατείες να ψάχνουν να βρούνε το άγαλμα του Βενιζέλου, να δούνε το άγαλμα του Κωνσταντίνου. Όλη αυτή η διαδικασία. Δηλαδή, πιάσαμε ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα, το οποίο είχε να κάνει με εκείνη την περίοδο, ξεκινώντας από μια θεματική η οποία ήταν κοντά στα παιδιά, γιατί είχαν μόλις κάνει και το μουσείο, και καταλήξαμε στο να κάνουμε φιλοσοφικές συζητήσεις για το τι είναι τέχνη και τι είναι μουσείο. Η άλλη ομάδα, το ίδιο debate, ασχολήθηκε πάρα πολύ με το κομμάτι του τελικά ποιος έχει δικαιώματα σε ένα έργο. Ξεκινήσαμε από τα μνημεία, έτσι, καλυστεία μνημείων στο Y, δηλαδή πιο παιδικό, για να καταλήξουμε σε κάτι πόσο τωρινό. Και συζητήσαμε για τον Banksy, γιατί επειδή τους ενδιαφέρει πάρα πολύ το γκράφιτι, μπήκαμε σε μια διαδικασία και όταν μιλήσαμε για αυτό το έργο το οποίο το κατέστρεψε ο ίδιος ο Banksy, εκεί ξεκίνησε μια κουβέντα η οποία είχε να κάνει κατά πόσο έχει δικαίωμα ο καλλιτέχνης να καταστρέψει το έργο του και σε ποιον ανήκει, αφού το αγόρασε η κυρία που έδωσε τόσα λεφτά και τώρα θα πάρει τα λεφτά της πίσω και ποιος έχει δικαιώματα. Δηλαδή, κάναμε συζήτηση περί πνευματικών δικαιωμάτων, έτσι, με παιδιά που, υπενθυμίζω, είναι 5. Πολύ σημαντικό, πολλές φορές, αυτά που κάνουμε στα debate να καταλήγουν και λίγο σε κάποια εργαλεία. Δεν το κάνουμε εμείς. Εμείς, όπως είπαμε, ακολουθούμε. Ακολουθούμε τα παιδιά και έχουμε αυτή την ευελιξία να ακολουθήσουμε τη σκέψη τους. Εδώ είχαμε κάνει ένα θέμα το οποίο είναι πολύ κοντά στα παιδιά, που είχε να κάνει με το halo effect. Για έτσι, να πω ότι είναι το halo effect. Είναι όταν κάποιοι άνθρωποι έχουν ένα φωτοστέφανο έτσι, γύρω από το κεφάλι τους και δεν μας επιτρέπει να δούμε την πραγματική τους έτσι, προσωπικότητα και πολλές φορές τη γλιτώνουν με το να κάνουν πράγματα τα οποία ίσως να μην είναι τόσο αποδεκτά.
Ο καημένος ο Y πέρασε πάρα πολύ δύσκολα σε αυτό το debate, περιττό να σας το πω. Η Because τον είχε βάλει στο μάτι και έγινε χαμός. Τα παιδιά είχαν πάρα πολλές απόψεις. Καταλήξαν όμως να φτιάξουν το σωσίβιο του Y, το οποίο γράψαν πάνω διάφορες φράσεις, οι οποίες μπορούσαν να είναι φράσεις που να τους δώσουν δύναμη, αν τα ίδια βρεθούν σε μια τέτοια κατάσταση. Όλα αυτά τα σχεσιακά βοηθάνε πάρα πολύ. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε κιόλας, το έχουμε συζητήσει, αλλά βοηθάνε πολύ. Δηλαδή και με την περίπτωση του... ποια ήταν η περίπτωση με το ψέμα που είχαμε συζητήσει. Ναι. Ακριβώς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Δηλαδή, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε αυτό το φαντασιακό περιβάλλον, το οποίο να είναι ασφαλές, γιατί δεν υπάρχει και απόλυτη ταύτιση. Οπότε, ξέρεις, μιλώντας το τι πρέπει να κάνει ο Y, αρχίζουν τα παιδιά να μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία. Στο τέλος πρέπει να ψηφίσουν, έτσι, οπότε τα βάζουμε σε μια διαδικασία κιόλας ότι πρέπει κάπως να συνεργαστούν για να βγάλουν ένα συμπέρασμα, μια απόφαση, να ετοιμάσουν, να δημιουργήσουν κάτι. Μερικές φορές μπορεί να δημιουργήσουν αυτό, μερικές φορές είναι να εξερευνήσουν κάτι, να το συνδέσουν με τον πραγματικό κόσμο. Τώρα, εμείς μιλάγαμε για τις νεροτσουλήθρες στον κόσμο του Y και τα παιδιά σκέφτηκαν αυτό που συνέβαινε δίπλα τους. Μου συνέβη στο ποδόσφαιρο. Έγινε εκεί. Είχα μια παρόμοια, ένας φίλος μου. Όλα αυτά αρχίζουν τα παιδιά και κάνουν τις συνδέσεις με τον πραγματικό κόσμο. Και βρίσκουν και λύσεις πάνω σε αυτό. Θυμάμαι επίσης σε ένα debate που είχαμε κάνει που επειδή ακριβώς ένιωσε την ασφάλεια ένα από τα παιδιά της ομάδας, ένιωσε ασφάλεια, πάτησε πάνω στην ιστορία και έδωσε το δικό του βίωμα, λέγοντας ότι όπως ο Y πήγε εκεί, δεν θυμάμαι, ήταν κατασκήνωση και σχολείο, δεν θυμάμαι το debate. Και είπε, ναι, αλλά εκεί δεν θα ξέρει κανέναν, όπως εγώ όταν πάω σε ξένη χώρα που δεν ξέρω τη γλώσσα. Και έτσι ξεκίνησε και μεταξύ τους τα παιδιά δίνανε προτάσεις στο ίδιο το παιδί, τι μπορείς να κάνεις, που μετά μιλούσαμε στην νοηματική, βρίσκαμε τρόπους, το κάναμε παιχνίδι όλη τη μέρα, κράτησε όλο αυτό, φέρνανε και δικά τους βιώματα που μπορεί να ασυνείδητα ή συνειδητά να έχουν. Ακριβώς αυτό, και αυτό είναι το φανταστικό που συμβαίνει στην Dorothy's Note και πραγματικά εγώ κάθε φορά εκπλήσωμαι με το πόσο δεκτικοί είναι οι άνθρωποι, γιατί εντάξει, εμείς πηγαίνουμε εκεί και έχουμε μια τσεπούλα χρόνου, 45 λεπτά. Και κάνουμε τα δικά μας, αλλά αυτό που είναι φανταστικό είναι ότι δεν σταματάει εκεί. Εντάξει, τα παιδιά θα το πάρουν μαζί τους, αλλά το καταπληκτικό είναι αυτή η διαθεματικότητα που συμβαίνει. Που εμείς μιλάμε για τη δυσκολία του να ενταχθείς κάπου που είσαι το μοναδικό μπλε ερωτηματικό, για τη συγκεκριμένη περίπτωση, το μοναδικό μπλε ερωτηματικό σε μια κατασκήνωση που είναι παντού πορτοκαλί θαυμαστικά. Αυτό ήταν το debate. Και μιλάγαμε λοιπόν για τη διαφορετικότητα και τι σημαίνει να είσαι misfit, να μην ταιριάζεις ακριβώς. Και τα παιδιά αρχίσανε, το πήρανε ακριβώς. Το συνδυάσαν, το πήραν, αρχίσαν να μιλάνε με νοηματική. Πώς θα συνεννοηθείς σε έναν κόσμο που δεν σε καταλαβαίνει. Ναι. Και το πήραν και το συνέχισαν. Ή άλλες φορές γίνεται και το αντίθετο. Πιάνουμε ένα θέμα το οποίο έχει ήδη υποθεί. Συζητάγανε για το σχολείο. Θυμάστε που συζητάγατε στο διάλειμμα με κάποια παιδιά για το πού θα μπορούσε να γίνει ένα καινούριο σχολείο. Πολύ ωραία. Κάναμε ένα debate για το πού θα χτίσουμε το σχολείο μας. Οπότε όλο αυτό είναι δηλαδή μια διαδικασία η οποία είναι πολύ ενεργή. Δεν είναι ότι έχουμε κάτι τόσο έτοιμο εμείς στο κεφαλάκι μας και ερχόμαστε να το κάνουμε και μετά να φύγουμε. Είναι κάτι το οποίο είναι ζωντανό, οργανικό. Αλλάζει συνέχεια, γιατί τα ίδια τα παιδιά το αλλάζουν. Γιατί τα ίδια τα παιδιά το ζητάνε. Και ευτυχώς εμείς έχουμε αυτή τη δυνατότητα να μπορούμε να το μετατρέπουμε, να ακολουθούμε την πορεία των παιδιών και να τα αφήσουμε, να τους δώσουμε αυτή την εμπιστοσύνη που έλεγες και εσύ πριν, Νίκο, να τους δώσουμε την εμπιστοσύνη να μας οδηγήσουν αυτά κάπου που θέλουν. Εδώ είναι ένα τελευταίο παράδειγμα, γιατί νομίζω έχω πάρει πολύ χρόνο, το οποίο είναι το δίλημμα της ραδιοφωνικής εκπομπής, το οποίο το βασίσαμε στην πραγματική περίπτωση του Orson Welles, ο οποίος έκανε μια ραδιοφωνική εκπομπή όπου διάβασε τον πόλεμο των κόσμων τόσο καλά που οι Νεοϊορκέζοι το 1938 πήραν τα μπογαλάκια τους και το βάλανε στα πόδια, περιμένοντας ότι θα έρθει η συντέλεια του κόσμου.
Κάναμε λοιπόν εμείς κάτι παρόμοιο στην περίπτωση του σύμπαντος του Y. Πάρα πολύ ωραία. Το πρώτο πράγμα που μας είπαν είναι σιγά που έγινε αυτό στην πραγματικότητα. Εννοείται, αρχίσαμε να το ψάχνουμε. Εννοείται πως εμείς έχουμε κάνει κάποια προετοιμασία από πριν, προσπαθώντας να πετύχουμε κάποιες από τις απορίες των παιδιών. Το πετύχαμε περίπου στο 50%. Γινόμαστε καλύτεροι, αλλά εντάξει. Οπότε ή θα χρειαστεί εκείνη την ώρα να το ψάξουμε μαζί με τα παιδιά, ή έχουμε ήδη κάποια μικρή πληροφορία έτοιμη για να τα βάλουμε τα παιδιά να ψάξουν και λίγο παραπάνω. Οπότε, μιλώντας για τη διαθεματικότητα, αφού βρήκαμε λοιπόν. Ψάξαμε να δούμε πώς θα κάνουμε έρευνα για να καταλάβουμε αν αυτό είναι αλήθεια ή ψέματα, πώς μιλάμε για τις ψευδείς ειδήσεις, πώς μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι αυτό που πιστεύουμε είναι πραγματικό ή που ακούμε. Βρήκαμε φωτογραφίες, βρήκαμε αποσπάσματα από τις εφημερίδες της εποχής. Αναρωτηθήκαμε κατά πόσο, επειδή το γράφει μια εφημερίδα, είναι και πάντα σωστό. Και βρήκαμε και την ηχογραφημένη εκπομπή. Και εκεί λοιπόν, αφού το συζητάγαμε, εδώ ακούγεται η φανταστική ατάκα. Γιατί να μην το κάνουμε στο μάθημα των Αγγλικών, να το ακούσουμε στο μάθημα των Αγγλικών. Δεν ξέρω πώς σου ήρθε εσένα αυτό, γιατί έκανες έτσι ξαφνικά. Γεια σας, παιδιά. Σήμερα έμαθα ότι θα ακούσουμε τον πόλεμο των κόσμων στα αγγλικά. Αυτό πάντως που εμάς μας έδωσε φανταστική χαρά είναι ότι, ξέρεις κάτι, κάναμε κάτι εμείς ένα 45 λεπτό και μετά αυτό το συνεχίσαν τα παιδιά. Οι δασκάλες ήταν έτοιμες να το πάρουν και να το πάνε τρένο για το επόμενο κομμάτι όσο μπορούν, ή μπορεί και όχι, αλλά έστω σαν ιδέα. Ότι τα παιδιά αισθάνονταν ότι εντάξει, τώρα δεν τελείωσε όλο αυτό, γιατί εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να δώσουμε αυτή τη σπίθα, την εξερεύνηση στα παιδιά, αυτή την αγάπη, να μπουν σε μια διαδικασία να συνεχίσουν να ψάχνουν. Οπότε, νομίζω ότι σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις αισθανόμαστε ότι το έχουμε πετύχει λίγο. Και αυτό μας κάνει πολύ χαρούμενος. Εγώ θέλω να πω ότι σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα έτσι προσπαθήσαμε λίγο να βάλουμε τι καταλάβαμε. Τι συμπεράσματα βγάλαμε από αυτό το debate club, το οποίο συμβαίνει σε μια τάξη. Έχει κάποιο νόημα ή απλά το κάνουμε γιατί περνάμε καλά και πιστεύουμε ότι είναι fun, που και αυτό είναι ok, αλλά τελικά καταλάβαμε ότι όντως βλέπαμε τα παιδιά σαν ομάδες να έχουν λίγο πιο οργανωμένο λόγο. Εντάξει, αυτό σαφώς έχει να κάνει πάρα πολύ με όλη τη διαδικασία που έχουν στο σχολείο, έτσι. Δεν είναι ότι ερχόμαστε εμείς ένα 45 λεπτό και ξαφνικά τα παιδιά μιλάνε σαν να είναι στη Βουλή. Καμία σχέση. Αλλά αυτό που καταλάβαμε είναι ότι μέσα σε αυτό το χρόνο μπορείς να το μετρήσεις αυτό. Οπότε είναι ένα πολύ καλό εργαλείο να δεις πώς τα παιδιά προοδεύουν ως προς αυτό το κομμάτι. Πώς τα παιδιά συνεργάζονται περισσότερο και ακούν περισσότερο. Έχουν μάθει και όλα στη διαδικασία, η οποία είναι συγκεκριμένη και μετρήσιμη και παρόμοια. Οπότε βοηθάει πάρα πολύ τα παιδιά να μπουν, να κάνουν αυτό το switch. Τώρα είμαστε debate, τώρα κάνουμε αυτό. Οπότε μπαίνουν στη διαδικασία να έχουν μια ενεργητική ακρόαση, να ετοιμάζουν τα επιχειρήματά τους, πώς θα τα πούν κτλ. Οπότε το βλέπεις αυτό στο μυαλό τους να δημιουργείται, έτσι, να τα γρανάς για να κουνιούνται. Έχουν περισσότερα επιχειρήματα και βέβαια από εκεί που έχουμε τις 3 δικές μας επιλογές, τις βγάζουν τελείως στην άκρη και έχουν φανταστικές δικές τους ιδέες, που πάρα πολλές φορές αισθανόμαστε ότι αυτά που έχουμε σκεφτεί εμείς είναι τελείως βλακίες, αλλά ευτυχώς τα παιδιά έχουν πολύ καλύτερες ιδέες να μας πούνε. Οι θεματικές γυρίζουν, τα ψάχνουμε τα πράγματα πιο βαθιά, ψάχνουμε τη σύνδεση με τον πραγματικό κόσμο, τι συμβαίνει. Και το πιο σημαντικό, που είναι και για μένα το πιο σημαντικό, είναι ότι τα παιδιά έχουν μεγαλύτερη παρησία. Δηλαδή, στην αρχή βλέπουμε τα παιδιά να μαζεύονται σε κλάστερς, δηλαδή ομαδούλες. Οι κολλητοί μαζί έχουν την ίδια άποψη, υποστηρίζουν το ίδιο πράγμα, γιατί έτσι αισθανόμαστε πιο άνετα. Έτσι κι εμείς, δηλαδή, σαν μεγάλοι, το ίδιο πράγμα δεν θα κάναμε, ίσως μας βγαίνει πιο εύκολα. Σιγά-σιγά αυτό αλλάζει. Τα παιδιά αρχίζουν να έχουν τη δική τους, έτσι, το θάρρος, να πούν τη γνώμη τους, ακόμα και είναι διαφορετική από του κολλητού τους, του φίλου τους, ή αν όλοι λένε ένα πράγμα, να υπάρχει ένας που θα πει κάτι διαφορετικό και αυτό να είναι ok. Και αυτό είναι ο στόχος μας. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Όταν το πετυχαίνουμε αυτό, είναι φανταστικά. Γιατί είναι αυτό που έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε από την αρχή. Εγώ θα πω ότι μόνο και μόνο έτσι, πολλές φορές όταν στο Y όλοι έχουμε μπλέξει με την καθημερινότητα και είμαστε πολύ στρεσαρισμένοι για το τι θα κάνουμε και αν θα τα καταφέρουμε κτλ. Μετά υπάρχουν κάποιες τέτοιες έτσι εικόνες και μας δίνουν όλη τη δύναμη να συνεχίσουμε για να κάνουμε τα επόμενα πράγματα. Ελπίζω να μην σας κούρασε. Ευχαριστώ πολύ. Γιούλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Εγώ και νομίζω και ο Άλεξ είμαστε πολύ περήφανοι για το Y, έτσι όπως εξελίσσεται και όλα αυτά που γίνονται. Εγώ διπλά γιατί είναι συνδυασμός του σχολείου και του Y, αλλά είναι... Καμία σχέση που έχει πάει, λέω. Εντάξει. Εντάξει, οκ. Είναι Thanksgiving Day. We thank one another. Εγώ θέλω, το είπα αυτό για να πω το εξής, ότι είναι εκπληκτικό και μόνο όποιος έχει δουλέψει με παιδιά αυτής της ηλικίας μπορεί να το καταλάβει, αλλά να έχει δουλέψει με ανοιχτή καρδιά, έτσι. Είναι εκπληκτικό το πόσο τα παιδιά αυτά τα πράγματα που περιγράψαμε τώρα τα κάνουν δικά τους και τα ξεπερνούν. Διότι εάν αυτά που όλη αυτή την παρουσίαση της Γιούλης και όλα όσα λέμε σήμερα το δει κάποιος που δεν έχει παιδιά ή που δεν έχει ασχοληθεί ποτέ με αυτά τα παιδιά, θα θεωρήσει απίθανο παιδιά 5-6 χρονών να μπορούν να συνομιλήσουν, να διαφωνήσουν, να καταλήξουν συμπεράσματα και να πούνε όλες αυτές τις φοβερές ατάκες. Μου έλεγε μια δασκάλα του σχολείου προχθές, νομίζω η Σταυρούλα, εσύ δεν μου έλεγες για το. Ένα παιδί που ρώτησα το AI κάτι για την αδερφή μου. Χαριτίνη, εσύ μου το πες. Ναι. Ρώτησε κάτι για την αδερφή του, δεν θέλω να πω τι ήταν, και μετά είπε: ναι, αλλά δεν θα κάνω αυτό που με το AI, αυτό δεν ξέρει, αφού δεν έχει αδερφή. Το οποίο, παιδιά, τώρα, συγγνώμη, αυτό για να το πει ένα παιδί 6 χρονών εν τη ρήμη του λόγου, δεν είναι. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε τι είναι τα παιδιά και πού είναι τα παιδιά σήμερα. Και το λέω αυτό για να πω ότι μέσα από το Y και μέσα από εφαρμογές παρόμοιες με το Y, γιατί δεν έχουμε ανακαλύψει τον τροχό προφανώς εμείς, δείχνουμε ποια είναι η καλή χρήση τεχνολογίας. Γιατί έχουμε βαρεθεί και πραγματικά θα μπορούσα να κάνω μια διάλεξη εγώ προσωπικά για τους γονείς αυτούς που λένε την ηλικιότητα. Το παιδί μου δεν έχει οθόνες μέχρι τα 12. Συγγνώμη, το θεωρώ ηλικιότητα μεγίστου βαθμού, εκτός και αν αυτός που το λέει μένει στα άγραφα και έχει ένα κοπαδάκι πρόβατα και το βόσκει και μια χαρά. Άνθρωπος ο οποίος μένει στον δυτικό κόσμο, σε συνθήκες αστικού πολιτισμού, είναι δυνατόν να πει στη σημερινή εποχή ότι το παιδί μου δεν θα έχει οθόνες μέχρι τα 12. Αυτό είναι σαν να λέω εγώ τώρα ότι από κάτω έχουμε παρκάρει μια Ferrari, που δεν την έχω. Μακάρι να την είχα. Όμως, χρησιμοποιώντας την τεχνολογία με αυτόν τον τρόπο, ξεκολλάμε τα παιδιά από την οθόνη. Τα παιδιά κατανοούν πόσο ευκολία είναι, τι ευκολία μας δίνει ο ψηφιακός κόσμος, τι ευκολία μας δίνει, όπως είπε η Γιούλη, η ταχύτητα της προσαρμοστικότητας όλων αυτών των πραγμάτων τη σημερινή εποχή. Το ότι μπορούμε σε δευτερόλεπτα να κάνουμε ένα poll, μια ψηφοφορία, μπορούμε να μεταφερθούμε σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, να πάρουμε την πληροφορία που θέλουμε, να τσιγκλίσει το μυαλό των παιδιών και τα παιδιά να φύγουν από την οθόνη και να βγουν έξω. Όπως ένα από τα πιο ωραία που έχουμε κάνει στο Web, τα πρώτα που κάναμε είναι αυτό που λέει γίνεται detective πουλιών. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Τα παιδιά βλέπουν όλη τη δραστηριότητα που είναι 35-40 λεπτά. Και στο τέλος βγαίνουν με το μπλοκάκι τους να πάνε στο παρκάκι της γειτονιάς τους να καταγράψουν τα πουλιά που έχει η γειτονιά τους. Δεν θέλεις κάτι άλλο στην εκπαίδευση, δεν είναι? Ναι, έχουμε συνέχεια παιδιά τα οποία μας στέλνουν αυτά που βλέπουν γύρω στην πόλη. Αλλά αυτό που ήθελα να πω εγώ είναι ότι τα παιδιά έχουν και τη δυνατότητα να έχουν πρόσβαση αυτού του υλικού μετά και στο σπίτι, το οποίο να το συζητήσουν και με τους γονείς, να δουν άλλες απόψεις. Δηλαδή δεν σταματάει η διαδικασία στην τάξη ή στο σχολείο. Που είναι σημαντικό. Και αυτό που έγινε κιόλας, δηλαδή αυτό που λέμε, ότι πήραν τα παιδιά, τους γονείς, να πάνε να ψάξουν στην πόλη, να βρουν πού είναι αυτό το άγαλμα. Υπάρχει, δεν υπάρχει, τι άλλο υπάρχει. Αυτό είναι το ζήτημα, να πάρω, δηλαδή όλη αυτή η τεχνολογία να σου δώσει τη δυνατότητα, είτε το κάνεις στο σπίτι σου, είτε το κάνεις στο σχολείο σου, να μπορέσεις να μπεις σε μια διαδικασία να ψάξεις έξω. Και γι' αυτό πρέπει να είναι και τόσο όσο. Δηλαδή, όπως είπα αυτό με το βίντεο στην αρχή. Θα μπορούσες να κάνεις φανταστικά πράγματα. Το θέμα είναι τι επιλέγεις, ώστε να μην είναι τέτοιο που να σε αποτρέψει από το να σταματήσεις και να κάνεις μετά το επόμενο βήμα ή εμείς, ας πούμε, τους δίνουμε συνήθως αποστολές, την επόμενη αποστολή που είναι εκτός οθόνης. Αλλά να μην είναι η τεχνολογία έτσι δοσμένη με τέτοιο τρόπο, να είναι φανταστική και πάρα πολύ engaging κτλ., αλλά να μην σε αφήνει να σταματήσεις. Είναι και αυτό ένα σημαντικό. Να μην είναι εθιστική εννοείς. Ναι, να μην σου δώσει αυτή την ντόπα που έλεγα πριν. Δηλαδή να είναι τέτοιο ώστε η ντόπα να είναι να ψάξεις παρά έξω. Όχι να δεις το επόμενο επεισόδιο. Γιούλη, μας ευχαριστούμε πάρα πολύ.